Η αστήρευτη πείνα για παρηγοριά. Το συναισθηματικό φαγητό είναι η σύνδεση του φαγητού με τα συναισθήματά μας. Όταν καταναλώνουμε τρόφιμα όχι μόνο εξαιτίας της σωματικής πείνας, αλλά και ως αντίδραση σε συναισθηματικές ανάγκες. Αυτή η συμπεριφορά μπορεί να οδηγήσει σε υπερβολική κατανάλωση και αύξηση του σωματικού βάρους. Οι λόγοι για το συναισθηματικό φαγητό είναι πολλοί και μπορεί να διαφέρουν από άτομο σε άτομο. Ορισμένες αιτίες είναι: σε περιόδους άγχους, βαρεμάρας ή θλίψης, πολλοί πέφτουν στο φαγητό. Το φαγητό μπορεί προσωρινά να προσφέρει απόσπαση και συναισθηματική ικανοποίηση. Το φαγητό μπορεί να αποτελέσει έναν τρόπο για να αντιμετωπίσουμε το στρες και να βρούμε προσωρινή παρηγοριά. Συχνά μας ανταμείβουμε με φαγητό για επιτυχίες ή ως έκφραση αγάπης για τον εαυτό μας. Όταν νιώθουμε βαρεμάρα, τείνουμε να τρώμε για ψυχαγωγία ή απόσπαση. Το φαγητό μπορεί να μας δώσει την αίσθηση της παρέας όταν νιώθουμε μοναξιά. Πώς να διαχειριστείτε το συναισθηματικό φαγητό? Ξεκινήστε με το να συνειδητοποιείτε πότε και γιατί τρώτε. Κάντε στον εαυτό σας την ερώτηση: πρόκειται πραγματικά για πείνα ή εμπλέκονται άλλοι παράγοντες? Βρείτε εναλλακτικούς τρόπους για να αντιμετωπίσετε το συναισθηματικό άγχος, όπως η άσκηση ή το να μοιραστείτε τα συναισθήματά σας με φίλους. Για περισσότερες ερωτήσεις είμαστε στη διάθεσή σας. Γραφτείτε τώρα στο κανάλι μας και ενημερωθείτε για ενδιαφέρον θέματα σχετικά με τη διατροφή και την υγεία.